Γιατί λεφτά υπάρχουν. Με τη δέσμευση όχι νέα βάρη στη μεσαία τάξη και στους χαμηλόμισθους, ο στόχος ο δικός μας είναι ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα. Γιατί εμείς θα προστατεύσουμε το κύρος και την αξιοπιστία της χώρας μας. Εμείς θα διαπραγματευτούμε σκληρά. Η λογική ότι απλώς παίρνουμε από τον Έλληνα πολίτη για να κλείσουμε κάποιες μαύρες τρύπες, οι οποίες μεγαλώνουν από τη σπατάλη, είναι μια πολιτική καταστροφική θνησιγενής. Δεν θα αυξήσουμε το ΦΠΑ. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Πρώτον, στήριξη του εισοδήματος με αυξήσεις πάνω από τον πληθωρισμό. Δέσμευσή μας, κανένα νέο φορολογικό βάρος στα μεσαία και χαμηλά εισοδήματα. Με αυξήσεις μισθών και συντάξεων που καλύπτουν τον πληθωρισμό. Όσους φόρους και να βάλουμε, τα έσοδα θα είναι λίγα. Κάποιοι πιστεύουν ότι το πρόβλημα θα λυθεί με το πάγωμα μισθών και συντάξεων. Κάνουν μεγάλο λάθος.